Κανονικά δεν θα έπρεπε, αλλά αφού σας φωτίζω με τη γνώση μου, μιας και είμαι φιλεύσφλαχνος, μεγαλόψυχος εκατομμυριούχος, θα το κάνω για άλλη μια φορά. Βήμα 1. Πας στο Fiverr.com, πατάς εδώ που λέει Become Seller και κάνεις εγγραφή. Το Fiverr είναι η ιστοσελίδα που παρέχει υπηρεσίες, έτσι έβγαλα πάνω από 1 εκατομμύριο όταν ξεκίνησα την πρώτη μου επιχείρηση. Κάνεις απλά εγγραφή με το email σου, δεν είναι κάτι περίπλοκο. Όταν κάνεις εγγραφή, σου εξηγεί ακριβώς το Fiverr τι πρέπει να κάνεις, συμπληρώνεις τα στοιχεία σου, ακολουθείς τα βήματα και είσαι έτοιμος. Επόμενο βήμα, διαλέγεις τι υπηρεσία θες να πουλήσεις. Σας πρότεινα Discord chat γιατί είναι κάτι που μπορείς να το κάνεις χωρίς λεφτά, χωρίς ικανότητες, είναι πανεύκολο. Όλοι αυτοί οι πολιτές εδώ πληρώνονται για να συνομιλούν μέσα σε κοινότητες NFT στο Discord. Για παράδειγμα, αυτή εδώ η πολιτής χρεώνει $65 για 150 μηνύματα. Για να πάρεις πωλήσεις, πάρα πολύ απλά μελέτησε τον ανταγωνισμό σου, δες τι χρεώνουν και χρέωσε λιγότερο για τα ίδια ή χρέωσε τα ίδια και δώσε περισσότερα. Για πιο αναλυτικά βήμα προς βήμα μαθήματα, τσέκαρε τα link στο προφίλ μου για mentoring από εμένα.